Γεια σας και πάλι, σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε αυτά εδώ τα νυχάκια. Από ό,τι βλέπετε, εκτός από το ότι είναι μισοβαμμένα, είναι και λίγο τραπεζοειδές. Πρόβλημα το οποίο απασχολεί πολλά κεφάλια και λοιπόν σε αυτό το βιντεάκι θα προσπαθήσω να το λύσω. Εννοείται πως πρώτα απ' όλα θα πρέπει να βγάλουμε το χρώμα, να κάνουμε μανικιούρ, να μπαφάρουμε το νύχι ή να περάσουμε με μία λίμα που είναι αρκετά μαλακιά για φυσικό νύχι και θα πρέπει να χτίσουμε τα νυχάκια μας. Για να καθίσει σωστά η φόρμα θα πρέπει να κάνουμε 2 κοψίματα στα πλευρά σύμφωνα με το πλάτος του νυχιού. Τη φόρμα τη φέρνουμε από κάτω από τον νύχι σαν να θέλουμε να την κουμπώσουμε εκεί πέρα πάνω στο δάχτυλο, καταλάβατε. Αν νομίζετε ότι δεν έκατσε σωστά μπορούμε να βοηθήσουμε με ένα λεπτό αντικείμενο όπως ας πούμε η οδοντογλυφίδα. Τα κάτω αυτάκια της φόρμας θα πρέπει να έχουμε φροντίσει να τα έχουμε κολλήσει πριν μπει η φόρμα πάνω στο νύχι. Αντιθέτως τα πάνω αυτάκια, αυτά που αγκαλιάζουν το δάχτυλο, δεν πρέπει να συναντιούνται ποτέ. Αν τα έχετε αγκαλίτσα σημαίνει ότι το νύχι, αυτό που φτιάχνετε, θα κοιτάει προς τα κάτω. Απλά τα πράγματα και αυτά. Με ένα γαλακτερό λευκό, δεν ξέρω πώς το βλέπει κανείς, ακριτζέλ, θέλω να χτίσω ελεύθερο άκρο. Επειδή όλα τα νύχια μου είναι διαφορετικά, κάποια είναι τραπεζοειδές, κάποια είναι λίγο πιο οβάλ, κάποια έχουν ελεύθερο άκρο, κάποια όχι τόσο, θέλω να τα φέρω λίγο όλα να είναι ίδια. Και το σχήμα που έχουμε επιλέξει, για να μην μας ενοχλούν οι γωνίες, θέλουμε να είναι τετράγωνο, αλλά να είναι σκβό τετράγωνο. Είναι αυτό το τετράγωνο που έχει οβάλ μπροστά. Θα σας το δείξω στην πορεία. Βασικά είναι αυτό το τετράγωνο που το βλέπω πάρα πολύ συχνά και λένε ότι κάνανε τετράγωνο, που δεν είναι τετράγωνο, είναι στην ουσία οβάλ. Είναι όταν δεν κρατάς σωστά τη λίμα προσπαθώντας να κάνεις τετράγωνο. Τέτοιο πράγμα. Ας μην προτρέχουμε καταστάσεις, θα σας το δείξω μετά την έχω βγάλει αυτήν εδώ τη στιγμή. Προς το παρόν συνεχίζουμε ένα-ένα να κάνουμε τα νυχάκια, να χτίζουμε το ελεύθερο άκρο. Επίτηδες σας δείχνω στο μισαίο νύχι, το οποίο είναι το πιο τραπεζοειδές σε αυτό το χέρι, και παρατηρούμε ότι εδώ πέρα το ελεύθερο άκρο που χτίσαμε είναι ακριβώς αυτό εδώ το πλάτος που έχει το νύχι από τα σημεία 0, από το αριστερό ως το δεξί, δηλαδή αυτό το πάχος που έχει το νύχι αφού πάει να βγει από τη βάση του όταν γίνεται ελεύθερο άκρο. Για να το κάνουμε ακόμα πιο στενό οπτικά, εννοείται, θα πρέπει να το πατήσουμε, αλλά εδώ τώρα τι γίνεται, δείτε. Αφού κρατήσουμε το νύχι μέσα στο φουρνάκι για 8 παύλα 10 δευτερόλεπτα το πολύ, στο δικό μου το φουρνάκι πάντα μιλάω έτσι, συνήθως σε αυτά τα δεύτερα το προϊόν αυτό, το υλικό αυτό γίνεται ελαστικό. Οπότε το βγάζουμε από το φουρνάκι γρήγορα, όμως πρέπει να κινηθούμε και να το πατήσουμε από τα πλευρά. Σε αυτά εδώ τα σημεία 0 που σας λέω συνέχεια. Και στα πλευρά, στις παράλληλες που έχουμε χτίσει μόλις τώρα. Δεν πάμε στη βάση. Δεν πρόκειται αυτή να στενέψει. Αφού το πατήσουμε χωρίς υπερβολές, εντάξει, το πατήσαμε για κάτι δεύτερα, από εδώ, από εκεί, το στέλνουμε ξανά στο φουρνάκι για να ολοκληρώσει την ώρα του. Αυτό δεν χρειάζεται να γίνει σε όλα τα νυχάκια, εφόσον δεν έχουν όλα τα νύχια τέτοιου είδους πρόβλημα. Αυτό το κάνουμε σε περιπτώσεις όπως αυτό εδώ το χέρι, ας πούμε, είναι έντονα τραπεζοειδές στο μισαίο και γι' αυτό χρησιμοποιήσαμε αυτό εδώ το life hack, ας πούμε, να το φέρουμε λίγο οπτικά, να είναι ίδιο με όλα τα υπόλοιπα. Πάμε να το λιμάρουμε τώρα. Τα πλευρά πρέπει να είναι πλευρά, πρέπει να είναι παράλληλα το ένα προς το άλλο. Οπότε εμείς θα πρέπει να βρούμε μία ευθεία που είναι το κέντρο και τα πλευρά μας πρέπει να πηγαίνουν από τα σημεία 0, από εκεί που γίνεται ελεύθερο άκρο το νύχι, ως προς την άκρη
όπως είναι ακριβώς παράλληλα όπως πάει το κέντρο, έτσι όπως το χωρίζουμε το νυχιού. Δεν ανοίγει όπως είναι η φούστα, θέλω να πω, έτσι όπως μακραίνει το νύχι κανονικά, η φυσιολογική του πορεία. Γι' αυτό μου αρέσει να δουλεύω ψεύτικα υλικά, σκληρά υλικά πάνω στα νύχια, επειδή εδώ μπορούμε να καλύψουμε κάποια ελαττώματα που υπάρχουν στο χέρι. Όπως βλέπετε, ασχολούμαι μόνο από τη μέση και προς το ελεύθερο άκρο με το νύχι. Δεν λιμάρω καθόλου την στέκα, επειδή απλούστατα δεν έχω βάλει εκεί υλικό. Για τη στιγμή έχω περάσει από εκεί μόνο βάση και θα περιμένει την ώρα της για να συμπληρώσουμε εκεί πέρα με ένα άλλο υλικό. Θα σας το δείξω και αυτό στην πορεία. Βλέπετε ότι για να γίνει σκβό αυτό το τετράγωνο, το ελεύθερο άκρο δεν είναι επίπεδο, δεν είναι ίσιο, δεν κρατάω τη λίμα 90 μοίρες όπως κάνουμε το τετράγωνο ως προς την επιφάνεια του νυχιού, καταλάβατε? Με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε να φύγουν οι γωνίες λίγο προς τα κάτω, προς τα μέσα, προς τη βάση του νυχιού, οπότε δεν μας ενοχλούν τόσο πολύ, που στην ουσία μπορούμε να τις στρογγυλέψουμε και αυτές αν θεωρούμε ότι μας ενοχλεί η γωνία. Για να σιγουρευτώ στο τέλος ότι είναι όντως όλα ίδια σαν μάκρος, θα χρησιμοποιήσω οδοντογλυφίδα. Σας το έχω δείξει τον τρόπο αυτόν, απλά είπα να επαναλάβω επειδή υπάρχουν ερωτήσεις, πάλι υπάρχουν απορίες. Ξεκινάω από το μισαίο νυχάκι, βάζοντας την οδοντογλυφίδα με την άκρη της στη βάση εκεί που είναι η στέκα του νυχιού και με έναν μαρκαδόρο επισημάνω αυτό το σημείο που τελειώνει το νύχι. Στην ουσία κάνω έναν χάρακα με τον οποίο θα πάω στα υπόλοιπα νυχάκια και θα δω αν βρίσκονται στο ίδιο μάκρος ή αν είναι μακρύτερα ή κοντύτερα, δεν ξέρω, κοντότερα, πώς το λένε αυτό. Να σας πω ένα life hack για να φαίνεται πιο ωραίο το γενόμενο οπτικά. Το μισαίο θα πρέπει να είναι λίγο πιο μακρύ από όλα τα υπόλοιπα, μιας που συνήθως είναι και το πιο πλατή. Λέω να δούμε ξανά, να φτιάξουμε το σχήμα, να το επαναλάβουμε. Ξεκινάμε λοιπόν με τις παράλληλες, κρατώντας τη λίμα ακριβώς παράλληλα ως προς το κέντρο του δαχτύλου. Δουλεύουμε πάντα στο πιο πλατή του σημείο, εκεί που είναι τα σημεία 0, εκεί που γίνεται ελεύθερο άκρο. Μην πάτε και στενεύετε τη βάση του νυχιού. Θα πρέπει να λιμάρουμε το μάκρος και ακριβώς μετά θα πρέπει να λιμάρουμε και την επιφάνεια. Αφού έχουμε τον χάρακα οδοντογλυφίδα, βλέπουμε ότι είναι λίγο πιο μακρύ, οπότε θα πρέπει να το κοντίνουμε. Αν παρατηρήσετε τη λίμα, βλέπετε ότι το κάτω πλευρό της λίμας το κρατάω πιο κοντά προς το δάχτυλο για να μου βοηθάει η λίμα κατευθείαν να γίνει οβάλ το ελεύθερο άκρο. Και αφού έχουμε σιγουρευτεί ότι φτάσαμε στο μάκρος αυτό που πρέπει, θα σταματήσουμε, θα συγκρίνουμε και πάλι όλα τα νυχάκια μεταξύ τους, επειδή από εδώ και πέρα θα δουλέψω με την τεχνική μιας σταγόνας και θα πρέπει ό,τι έχει σχέση με σκόνη θα πρέπει να καθαριστεί, να φύγει, να συνεχίσω πάνω σε καθαρό νύχι. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να τα καθαρίσετε, να τα πλύνετε με μωρομάντιλο, με νερό. Μπορείτε να τα αφήσετε έτσι, απλά είναι καλό να μην υπάρχει σκόνη, επειδή η σκόνη είναι αυτό εδώ το εμπόδιο που μπορεί να μας κάνει ζημιά, μπορεί να πετάξει το υλικό. Οπότε είναι καλό να φύγει ό,τι βρίσκεται εκεί στα πετσάκια, βυθισμένο εκεί ανάμεσα στο νύχι και στο δέρμα. Είναι καλό να φύγουν τα πάντα όλα για να συνεχίσουμε σωστά τη δουλειά μας. Τώρα λοιπόν τι πρέπει να κάνουμε με τον νύχι? Χτίσαμε στην ουσία μόνο το ελεύθερο άκρο, δεν κρατάει τώρα αυτό το ελεύθερο άκρο, θα πρέπει να χτίσουμε το σημείο apex, να ενισχύσουμε αυτό εδώ το σημείο. Στην ουσία αυτή η δουλειά γίνεται με τζέλ, αλλά
Μπορεί να γίνει και με το ημιμόνιμο, αν και το ημιμόνιμο, η ημιμόνιμη βάση δεν είναι τόσο σκληρή, δεν έχει τόση δύναμη. Παρόλα αυτά, αυτές εδώ οι βάσεις που βγήκαν από την Έμι, ναι μεν είναι ημιμόνιμες οι βάσεις, αλλά έχουν συνθετικές ίνες, οι οποίες χρησιμεύουν ως στοιχείο ενδυνάμωσης. Δεν είναι τόσο σκληρή όπως θα ήταν ένα τζέλ με συνθετικές ίνες, αλλά είναι ενδιάμεσο, είναι ένα βήμα παραπάνω από μία απλή ημιμόνιμη βάση. Κάτι μισαίο δηλαδή ανάμεσα στη βάση και στο τζέλ, να το πω έτσι. Με λίγα λόγια, αν η πελάτησα επιμένει για ημιμόνιμο, θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί αυτή η βάση και θα ήσασταν λίγο πιο σίγουρες ότι θα κρατήσει. Γνωρίζω ότι και οι άλλες μάρκες φτιάξανε τέτοιο προϊόν, παρόμοιο προϊόν. Δεν έχω πάρει κάτι προς το παρόν, δεν έχω τόση δυνατότητα οικονομική, δεν είμαι τόσο άνετα, αλλά σας υπόσχομαι θα πάρω κάποια στιγμή και από άλλες εταιρείες να τεστάρω και από εκεί, αν είναι καλά ή όχι. Θα μιλήσουμε σε κάποια βιντεάκια στην πορεία. Το προϊόν αυτό, χάρη στις ίνες, είναι αρκετά παχύρευστο, είναι αρκετά ακίνητο, να το πω έτσι, στρώνει μόνο το στον ήχη, δεν τρέχει πουθενά τίποτα. Αν νομίζουμε ότι έχει φύγει λίγο στα πλευρά, μπορούμε να αναποδογυρίσουμε τον ήχη, να συσσωρευτεί εκεί στην κεντρική περιοχή όπως λέμε πάντα και θα γίνει αυτό ακριβώς που θέλουμε. Πάμε ξανά τώρα να δουλέψουμε με τη βάση, να δουλέψουμε σε αυτό το μισαίο, το πονεμένο μας το νυχάκι, αν και βγαίνει πάρα πολύ όμορφο. Το βλέπετε ήδη, δεν φαίνεται τόσο πλατή όσο ήταν στην αρχή. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να περάσουμε μία λεπτή στρώση όλη την επιφάνεια του νυχιού με κινήσεις τρίβοντας μέσα στην ονυχιαία πλάκα, έτσι να περάσει παντού το υλικό, και μετά βάζοντας μία σταγόνα εκεί που είναι η στέκα, γιατί στην ουσία δεν χρειαζόμαστε κάπου αλλού. Θα πρέπει να ενισχύσουμε εκείνο το σημείο που μας έχει μείνει, βοηθώντας με το λεπτό πινέλο, βοηθάμε το υλικό να πάει και στα πλευρά. Εννοείται πως αν καθυστερήσετε λίγο παραπάνω θα πρέπει να αναποδογυρίσετε το δάχτυλο, να βοηθήσετε το υλικό να καθίσει και να το πάτε μετά στο φουρνάκι να ψηθεί κατάλληλη ώρα. Αν είναι το φουρνάκι όχι τόσο δυνατό, για 2 λεπτά σίγουρα. Στο δικό μου εγώ το πολυμερίζω ας πούμε για 1 λεπτό. Επαναλαμβάνω πως δουλεύω κάθε νύχι ξεχωριστά. Πιάνω το ένα χέρι τον δείκτη ας πούμε, πάνω στο άλλο χέρι τον δείκτη πάλι πιάνω, για να μην μπερδεύομαι. Πάω μετά, αφού φεύγει ο δείκτης μέσα στο φουρνάκι, πιάνω το μισαίο, πάλι στο άλλο χέρι το μισαίο, και έτσι δουλεύω εναλλάξ τα χέρια για να μην μπερδεύομαι. Τελειώνω όλα τα νύχια. Ό,τι κάνω στο ένα, κάνω και στο άλλο. Κορίτσια, εδώ προσέχουμε ένα πράγμα. Όταν λέμε ενίσχυση, δεν κάνουμε βουνό πάνω στον ήχη. Εδώ όμως δεν τελειώνει το σχέδιο μας. Σχέδιο, εντάξει, θα κάνουμε τώρα μία mermaid σκόνη. Είναι πάλι από την Έμι, το νούμερο 175, και θα είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, με ένα βαμβακάκι με ασετόν αφαιρούμε τη λιπαρή στρώση πάνω από τον ήχη και χωρίς να καθυστερούμε το ίδιο δευτερόλεπτο θα πρέπει να περάσουμε τη σκόνη με το γάντι μας πάνω στον ήχη. Αυτό είναι όλο. Δείτε λίγο ξανά. Περνάω τη λιπαρότητα, αφαιρώ τη λιπαρότητα και κατευθείαν, χωρίς να καθυστερήσω, περνάω και τη σκόνη πάνω στο νυχάκι. Με αυτόν τον τρόπο το γαλακτερό μας μπορούμε να το ομορφύνουμε ακόμα παραπάνω. Αποκτά στην ουσία μία άλλη απόχρωση. Εγώ τώρα αυτό που έχω το mermaid είναι λίγο χρυσαφίζει κάπως. Εσείς ό,τι έχετε στην ουσία μπορεί να ροζίζει, να μπλεδίζει, να ασημίζει,
Ό,τι έχετε έχοντας ένα γαλακτερό μπορείτε να το δώσετε διαφορετικές αποχρώσεις με τις σκόνες που ήδη έχετε. Για να κρατήσει η σκόνη πάνω στον ήχη, να μην πετάξει το top, που είναι και αυτό ένα πρόβλημα, θα πρέπει λοιπόν το ελεύθερο άκρο να περάσουμε με τη λίμα. Αυτό εδώ το βήμα δεν μπορούμε να το παραλείψουμε, πρέπει να γίνει όπως και δίποτε, χωρίς αυτό δεν θα κρατήσει η σκόνη πάνω στα νυχάκια. Το δεύτερο βήμα που δεν μπορούμε να το παραλείψουμε και αυτό είναι, αφού αφαιρέσουμε τη σκόνη, θα πρέπει να περάσουμε το άκρο-άκρο με Ultra Bond. Είναι αυτό εδώ το primer που σας λέω, υπάρχει σε κάθε εταιρεία, είναι το Scotch διπλής όψεως. Είναι σαν να κολλάμε το top πάνω στο ελεύθερο άκρο, πράγμα το οποίο θα το κάνει να μην μπορεί να φύγει. Top θα πρέπει να περάσω κάθε νύχη ξεχωριστά, πάλι με τον τρόπο που σας είπα πριν λίγο, αλλιώς δεν θα κρατήσει. Είναι καλό σε τέτοια design να έχετε από πάνω να καλύψετε top no wipe, επειδή υπάρχει φόβος κάπου να μην πάει top και ύστερα αφαιρώντας τη λιπαρότητα από top θα αφαιρέσετε και τη σκόνη και θα έχει οπτικά λίγο κάπου τρύπες. Μπορεί ας πούμε στα πλευρά να μην πάει, στη στέκα, εκεί φαίνονται οι ατέλειες μετά. Αυτά ήταν για σήμερα κοριτσάρες μου. Θα τα πούμε στα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλάκια πολλά!